Λοιπόν, μ' αρέσει η ερώτηση γιατί μου δίνει την ευκαιρία να σας μιλήσω για την πλατυποδία και τη βλεσσοποδία. Η πλατυποδία είναι κάτι με το οποίο γεννιόμαστε, είναι μία κατάσταση στην οποία υπάρχει οστική διαφοροποίηση των μεταταρσίων για το πέλμα. Άρα τα μετατάρσια είναι διαφορετικά, όπως και τα οστάρια του άκρου πόδα, είναι διαφορετική η κατανομή τους, με αποτέλεσμα να μην παρουσιάζεται ποδική καμάρα. Τώρα, η βλεσσοποδία είναι κάτι το οποίο δημιουργείται εξαιτίας κακής οργάνωσης της ποδικής καμάρας, αλλά όχι εξαιτίας των οστών, τα οποία επηρεάζονται σαφώς, αλλά εξαιτίας του μυϊκού τόνου, χαλαρών συνδέσμων και άλλες ίσως καταστάσεις, οι οποίες δεν είναι του παρόντος. Το θέμα μας είναι για την κίνηση. Μέχρι τα 3 χρόνια υποτίθεται ότι η ποδική καμάρα δημιουργείται, και λέω υποτίθεται γιατί ένα παιδί αν το βάλεις να σταθεί στις μύτες, θα δείτε ότι αυτή η καμπύλη που δημιουργείται αργότερα ως ποδική καμάρα και σε στάση θα εμφανιστεί εάν δεν είναι πλατυποδία. Στην πλατυποδία δεν εμφανίζεται γιατί υπάρχει ένα flat πέλμα. Βιβλιογραφικά, αν το ψάξετε, θα δείτε ότι μιλάνε για χαλαρή πλατυποδία και σφιχτή ή άκαμπτη πλατυποδία. Παρ' όλα αυτά, για μας τους φύσιο υπάρχει βλεσσοποδία και πλατυποδία. Η πλατυποδία είναι μια κατάσταση στην οποία δεν επιδέχεται βελτίωση, γιατί έτσι γεννιέται το άτομο και συνήθως είναι κληρονομική. Και η βλεσσοποδία έχει παράγοντες διαφορετικούς που επιδέχεται διόρθωση μέσα από ασκησιολόγιο και επίσης με τη χρήση ίσως πελματάκια από πελμάτων έσω υποδήματος. Τώρα, πάρα πολλοί ορθοπαιδικοί αντιτίθενται σε αυτό και λένε ότι εφόσον δεν υπάρχει πόνος, δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα το παιδί και δεν χρειάζεται να μπείτε σε καμία τέτοια διαδικασία, γιατί είναι και χρονοβόρος όλη η διαδικασία για να αποκτήσει το παιδί σωστό πέλμα, αλλά και επίσης είναι και πολλά τα χρήματα που χρειάζεται να δαπανηθούν. Απ' την άλλη πλευρά, για μας που είμαστε με την κίνηση πιο κοντά και γνωρίζουμε τα ωφέλη ενός πέλματος το οποίο πατάει σωστά, θεωρούμε ότι αυτό πρέπει όσο το δυνατόν να διορθωθεί. Θα μου πείτε, ο καθένας έχει την ευθύνη του παιδιού του και αναλόγως αν το θεωρεί σωστό ή όχι, εύκολο να το πράξει ή όχι, παίρνει και την ανάλογη απόφαση. Κατ' εμέ, επειδή το πέλμα είναι αυτό που συγκρατεί όλο το σώμα και ουσιαστικά επηρεάζει η θέση του τις υπερκείμενες αρθρώσεις, όπως είναι του γονάτου, των ισχύων, της μέσης, αυχένα, θώρακα, κεφαλής κτλ. Καλό είναι να το διορθώσει το παιδί και να είναι σε όλα οργανωμένο, γιατί πραγματικά το πώς στηριζόμαστε μας δίνει και το μετά σαν κίνηση και σαν συμπεριφορά, έτσι κινητικά πάντα μιλάω. Τώρα από εκεί και πέρα σαφώς είναι κάτι το οποίο είναι πτέσμα, αν το βάλουμε σε επίπεδο, βάζουμε 1, 2, 3, δεν υπάρχει παθολογία με την έννοια ότι αν δεν κάνει διόρθωση δεν θα μπορεί να περπατήσει. Παρ' όλα αυτά επηρεάζει την οικονομική κίνηση, επηρεάζει το αν μπορεί να κουράζεται εύκολα ή αν ουσιαστικά αλλάξει τον τρόπο που το παιδί στέκεται, γιατί βάλτε τον εαυτό σας σε μια διαδικασία να πατήσει προς τα μέσα το πόδι και σταθείτε, θα δείτε ότι αλλάζετε όλη την κατανομή του βάρους, όπως ουσιαστικά θα αλλάξει η λεκάνη, θα αλλάξει η μέση, θα αλλάξει ο θώρακας, θα αλλάξει το κεφάλι και η ωμική ζώνη. Άρα για μένα καλό είναι, εάν υπάρξει μία περίπτωση βλεσσοποδίας, να υπάρξει διόρθωση. Είτε με πελματάκια έσω υποδήματος, τα οποία δεν κοστίζουν τρελά, είναι 60-80 ευρώ ανά χρόνο, και με άσκηση, με ασκησιολόγιο. Πάρα πολύ καλή άσκηση είναι το περπάτημα στην άμμο. Δεν κοστίζει τίποτα, είναι ευχάριστο, μπορείτε να το κάνετε εύκολα και βοηθάει πάρα πολύ. Εντάξει. Περπάτημα και σε υγρή άμμο
και σε άμμο η οποία είναι η στεγνή και το πόδι βουλιάζει και ανάλογα πρέπει να προσπαθεί το παιδί να κάνει αυτή την κίνηση η οποία θα οργανώσει πολύ καλύτερα το πέλμα. Από εκεί και πέρα υπάρχει και εξειδικευμένο ασκησιολόγιο σε φυσικοθεραπευτήρια, αλλά αυτό είναι θέμα που δεν θα συζητήσουμε εδώ. Πρέπει κάποιος να κάνει μια κλινική εκτίμηση και να σας πει αν χρειάζεται ή όχι φυσικοθεραπεία. Παρ' όλα αυτά, καλό είναι να το ψάξετε, αλλά δεν δημιουργείται η πλατυποδία εκ των υστέρων. Υπάρχει, ενώ η βλεσσοποδία δημιουργείται εξαιτίας κάποιων συνθήκων. Και εκεί επιδέχεται διόρθωση. Στην πλατυποδία μπορείτε να βάλετε πατάκια εσωποδήματος, απλά να υποστηρίξουν την ποδική καμάρα η οποία δεν υπάρχει και δεν θα υπάρξει ποτέ, αλλά μόνο και μόνο για να μην πονάει ή για να έχει οικονομικότερη κίνηση, οικονομικότερη βάδηση και ουσιαστικά να έχει πιο ευθυτενή στάση. Αυτά. Εύχομαι να βοήθησα.